Ήμουν εγώ και από εκεί πήρα 12 στιχάκια. Τον θανατώσει των Κύριων, τα νήπια ηρώδης κατέσπαξε, χαίρετε πιστή έθνη και λαοί, ότι ο Χριστός Υιόφος εγερηθήκε. Πήγαιναν τα παιδάκια από πόρτα σε πόρτα και έψαλαν αυτό το άστρο ουρανό και το καληνυσπέρα 30 στιχάκια σε μεγάλα σπίτια επίσημα, όλο το έψαλανε. Και τι σας δίνανε τότε? Πλέρωνανε μικρά πράγματα. Δηλαδή τι? Και λεφτά και το είχαν φουντούκια, λεφτουκάρα που λέω με ποντιακά και άλλα τρόφιμα που είχαν. Στον κόσμο, καλή ώρα, καλή σήμερα, καλό παιδίνο ψεγενέθε. Ο ψεγενέθεν κι ουρανός στάθεν, τον εγενέσεν η Παναία, τον ενέστεσεν η Παρθένος. Εκαβάλκεψε χρυσό μπουλάρι και κατήβε στο σταυροδρόμι, σταυροδρόμι και μυροδρόμι. Εύχομαι πολλά χρόνια καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο και όλη την νεολαία μας και τους παππούδες μου. Εύχομαι καλές γιορτές, ειρήνη, ησυχία, χωρίς πολέμους να ζούμε. Ευχαριστώ. Ποντιακά Χριστούγεννα σημαίνουν παράδοση πάνω απ' όλα. Παράδοση φερμένη από τις αλυσμόνητες πατρίδες του Πόντου. Με τα κάλαντα, τις μαζόξεις στα σπίτια, τη ζεστή ατμόσφαιρα με φίλους και συγγενείς που αντιστάθμιζε σε καιρούς χαλεπούς τη φτώχεια και την ανέχεια. Σήμερα οι Πόντιοι εξακολουθούν με ευλάβεια να κρατούν τα ήθη και τα έθιμα των Χριστουγέννων, όπως γίνεται στην Επισκοπή της Νάουσας. Η Έψινος Λέσχη Επισκοπής που επανειδρύθηκε το 1997 και έχει μια ιστορία απριν 20 και πλέον ετών, με τα 85 παιδιά της, με τα ποντιακά κάλαντα, περνάει τα μηνύματα που αποτελούν μηνύματα όλων των Ελλήνων που γιορτάζουν τα Χριστούγεννα. Τα παιδιά της Ευξήνου Λέσχης γυρνούν από σπίτι σε σπίτι, όπου με τη συνοδεία ποντιακής λύρας λένε τα κάλαντα. Ποντιακά Χριστούγεννα είναι ο κόσμος ετοιμάζει τα τσορέκια, ετοιμάζει τα πίτας. Τότε πιο πολλά πήραμε πίτας και τα φλουρία βάλαμε στα πίτας απές όλα.
φτώχεια καταραμένη. Έρχονταν τα παιδιά, ψάλανε, έδιναν τα κερατούτσας, έδιναν το έναν, έδιναν το άλλο. Πηγαίνοντας για τα κάλαντα, καθοδόν, σταματούν στις πλατείες και τα κεντρικά σημεία του χωριού, στείνοντας το χορό και ενθουσιάζοντας τον κόσμο. Μετά από τόσα χρόνια μετά τον ξεριζωμό, αυτές τις Άγιες μέρες των Χριστουγέννων, της Πρωτοχρονιάς και των Φώτων, τις περνούν με τρόπο παραδοσιακό. Οι οικογένειες είναι πολύ κοντά, οι φίλοι είναι πολύ κοντά, τα τραπέζια είναι πλούσια και γιορτινά. Χρόνια πολλά, καλά, Χριστούγεννα, ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Υγεία, ευτυχία και χρόνια πολλά. Ευχόμαστε σε όλα τα παιδάκια ειρήνη και ευτυχία. Πυρήχιος, ο κατεξοχήν πολεμικός ποντιακός χορός με τη δεξιοτεχνία των λιλιπούτιων χορευτών της Ευξήνου Λέσχης Επισκοπής που κερδίζουν το θαυμασμό μας.